Σε αυτό το κανάλι, για όσους ακόμα δεν έχουν καταλάβει τι δείχνει, τι παίζει αυτό το κανάλι, σε αυτό το κανάλι λοιπόν, χωρίς υπερβολή, βλέπετε τη μεγαλύτερη αποκάλυψη και ανακάλυψη που έχει γίνει ποτέ και ούτε πρόκειται να υπάρξει κάτι ανώτερο από αυτό στο μέλλον, γιατί πολύ απλά είναι η αποκάλυψη. Είναι η αποκάλυψη των θεών, των αληθινών θεών, των πραγματικών θεών, αυτών που υπάρχουν γύρω μας και έχουν δημιουργήσει τον κόσμο όλο και εμάς μαζί. Αυτοί οι αιώνιοι και αθάνατοι θεοί, που φυσικά δεν υπάρχει κάτι μεγαλύτερο και ανώτερο από αυτούς. Εννοείται πως δεν το έχω πάρει πάνω μου, ούτε την έχω δει κάποιος, γιατί πολύ απλά δεν θα είχα την εύνοια των θεών και δεν θα γινόταν από μένα αυτή η αποκάλυψη. Στην οποία αποκάλυψη οι ίδιοι οι θεοί κάνουν την εμφάνισή τους στις οθόνες μας, επιβεβαιώνοντας την ύπαρξή τους μέσω της μόνης αθάνατης θεάς, την οποία μπορούμε να δούμε και να ακουμπήσουμε, τη Μεγάλη Μητέρα και αιστεία όλων μας, τη Μάνα Γη. Οι θεοί λοιπόν, καθώς εμφανίζονται και απεικονίζονται πάνω στη γη, επαληθεύουν ταυτόχρονα τα αρχαία κείμενα όλων των αρχαίων λαών, αλλά κυρίως των Ελλήνων, προς σκοταδισμού εποχής, και προσπαθούν να μας αφυπνίσουν για το δικό μας καλό από τη μεγάλη πλάνη, το μεγάλο ψεύδος και σκοτάδι στο οποίο έχουμε πέσει από τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία και έκτοτε. Δηλαδή από τη λέλαπα του σκοταδισμού, του πνευματικού και όχι μόνο σκοταδισμού. Ο οποίος σκοταδισμός είναι η δεύτερη μεγάλη αποκάλυψη, η οποία έρχεται σε αυτό το κανάλι. Πρώτη είπαμε είναι αυτή η οποία γίνεται η εμφάνιση των θεών, οι ίδιοι θεοί επαληθεύουν την ύπαρξή τους, επαληθεύουν τα αρχαία κείμενα και συγγράμματα των αρχαίων προγόνων μας, των αρχαίων λαών, του πολυθεϊσμού. Και η δεύτερη αποκάλυψη είναι η αποκάλυψη του σκοταδισμού. Και επιτέλους θα μάθουμε αυτά που μας είχαν αποκρύψει αυτοί που το δημιούργησαν τότε. Κάποιοι από εσάς σίγουρα θα μείνετε με το στόμα ανοιχτό μπροστά στα στοιχεία τα οποία έρχονται, κάποιοι θα πέσετε από τα σύννεφα, κάποιοι θα δακρύσετε, ενώ το σίγουρο είναι ότι θα λυπηθείτε και θα εκνευριστείτε. Σε επόμενα βίντεο εννοείται πως θα εξηγήσω και τι εννοούμε με τον όρο σκοταδισμό. Στην κυριολεξία, μεταφορικά, αλλά και επί της ουσίας στη ζωή μας, κάτι που μας αφορά όλους. Θα δούμε ποιοι υπάγονται στο σκοταδισμό και θα μάθουμε πώς και από πού ξεκίνησε, πού κορυφώθηκε και πού βρίσκεται σήμερα λόγω της δικής μας αδράνειας και άγνοιας, η οποία οφείλεται στην κατήχησή του. Δηλαδή την εσκεμμένη παιδεία του. Γιατί η παιδεία δεν είναι μόνο τα σχολεία και τα φροντιστήρια, αλλά παίζει σημαντικό ρόλο η θρησκεία και όλα τα ερεθίσματα που παίρνουμε μαζί με όποιες εμπειρίες ζούμε καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής μας. Επίσης, για όσους θα προσπαθήσουν να ταμπελώσουν την αλήθεια με τη γνωστή λέξη του διαόλου και του αντι δεν ξέρω εγώ τι άλλο, ας κοιτάξουν καλύτερα τα καλώδια που θα μπουν από πίσω και θα βγουν από μπροστά σαν κεραίες, λόγω της μορίας και της ασέβειας του σκοταδισμού, και να δουν πώς θα βοηθήσουν παρά να το παίζουν κριτές στα αρχαία κείμενα και σε αλήθειες που οι προηγούμενοι τους τις κρύβανε και τις καταστρέφανε επειδή δεν τους συμφέρα. Γιατί πολύ απλά ήταν αλήθειες. Και όποιος έχει πρόβλημα με την αλήθεια, καλύτερα να διορθωθεί ή να πάει να τα βάλει μαζί της, όχι με αυτό που τη βρήκε και την έβγαλε προς τα έξω. Πέραν αυτού όμως, αυτό που μου κάνει μεγάλη εντύπωση μετά από 3 χρόνια περίπου έρευνας και μελέτης, όπως και μεταφράσεων στα αρχαία κείμενα, γιατί οι θεοί έκαναν την πρώτη τους εμφάνιση σε μένα επάνω στους χάρτες το Φεβρουάριο του 2020 και από τότε συνεχίζουμε σταθερά βήματα και έχει γίνει ένα από τα καλύτερα χόμπι, από τις καλύτερες ασχολίες μου, η μυθολογία, δηλαδή η μόνη αληθινή θρησκεία που είναι από τη φύση τη σωστή απέναντι στα θεία, τον κόσμο και τον άνθρωπο. Έχει γίνει μια αγαπημένη ασχολία και τη συνιστώ ανεπιφύλακτα, αλλά θέλει ιδιαίτερη προσοχή γιατί οι μεταφράσεις είναι άθλιες. Εσκεμμένα ή και όχι είναι άθλιες. Όπως και τα οπτικοακουστικά θεάματα, και θα υπάρξουν μελλοντικά βίντεο και για αυτό το έγκλημα, το οποίο είναι και αυτό μέρος του σκοταδισμού και έχει γίνει στα κείμενα και τη θρησκεία των ιερών προγόνων μας και του πολυθεϊσμού, ώστε να μπορέσετε να βγάλετε και από μόνοι σας τα συμπεράσματά σας και όσοι ασχοληθείτε, τουλάχιστον να ξέρετε πως μεταφρασμένα βιβλία χωρίς τα αρχαία πρωτότυπα κείμενα ή επαληθευμένες πηγές, εγώ δεν θα τα εμπιστευόμουν. Εγώ έχω ήδη κάνει κάποιες μεταφράσεις και συνεχίζω ακάθεκτος να μεταφράζω επιλεκτικά αρχαία κείμενα, κατά λέξη, πρόταση και ερμηνεία, όσο πιο καλά γίνεται φυσικά, όπως το Σαλούστιος περί Θεών και κόσμου, ενώ θα υπάρξει και δεύτερη έκδοση, κατά λέξη και όχι απλά κατά ερμηνεία, της παγκόσμιας βίβλου των Ελλήνων, της βιβλιοθήκης του Απολόδωρου. Να κλείσω όμως την παρένθεση κάπου εδώ, γιατί όπως είπα, αυτό που μου κάνει μεγάλη εντύπωση εμένα προσωπικά είναι το γεγονός ότι μπροστά στην εμφάνιση των θεών των ίδιων, ακόμα και τώρα που οι θεοί επιβεβαιώνουν την ύπαρξή τους μπροστά στα μάτια μας, με συγγράμματα τα οποία είχαν γραφτεί
15.000 χρόνια τουλάχιστον πριν από εμάς, βλέπω ότι οι περισσότεροι παραμένουν ατάραχοι, ανενθουσίαστοι και εντελώς αδιάφοροι, ενώ υπό άλλες συνθήκες θα το είχαν κάνει βούκινο από στόμα σε στόμα σε όλη την κοινωνία και πρωτοσέλιδο, για να μην πω ποιοι και με πόσους διάφορους τρόπους θα το χρησιμοποιούσαν προς όφελός τους, ενώ τώρα το αντιμετωπίζουν σαν να μην είναι παιδιά αυτής της γης, αυτής της φύσης και αυτών των θεών, αλλά τελικά υπερίσχυσε το ψέμα και η παραμυθολογία του σκοταδισμού, των εξωγήινων και όλων των άλλων κατά φαντασία ανόητων δοξασιών, αντί για τα ιερά μυστήρια των θεών, τους οποίους θεούς έπρεπε να σεβόμαστε πολύ περισσότερο από τους ίδιους μας τους γονείς, όπως και οι αρχαίοι, γιατί αυτοί δημιούργησαν ό,τι υπάρχει πάνω σε αυτόν τον κόσμο μαζί και εμάς και μας τα έδωσαν όλα απλόχερα. Αλλά λόγω του σκοταδισμού έχουμε γίνει ασεβείς απέναντί τους. Εν κατακλείδη, σε αυτό το κανάλι βλέπετε την αποκάλυψη την ίδια. Τη μεγαλύτερη αποκάλυψη και ανακάλυψη όλων των εποχών. Δεν με αφορά το τι πιστεύει ο καθένας έχει το δικαίωμα να πιστεύει όπου γουστάρει, και ως ερευνητής όμως έχω το δικαίωμα να πιστεύω στην αλήθεια, που επιβεβαιώνεται με στοιχεία, και το μόνο που χρειάζεται πλέον είναι αφύπνιση. Αφύπνιση από το σκοταδισμό. Οι θεοί είναι μαζί μας, ήδη επιβεβαιώνουν την ύπαρξή τους. Από εκεί και πέρα είναι στο χέρι μας το αν θα πάρουμε τη σωστή πορεία στη ζωή μας ή όχι. Το αν θα πιστεύουμε και θα τιμάμε τους σωστούς θεούς, τους αληθινούς, τους πραγματικούς ή όχι. Οπότε, όλα τα βίντεο του καναλιού είναι ολιγόλεπτα, κάτω των 5 λεπτών συνήθως, και έχουν να κάνουν όλα με την αποκάλυψη, πλην ελαχίστων εξαιρέσεων, τα οποία όμως είναι και αυτά σχετικά με την έρευνα. Επίσης, εκτός από ολιγόλεπτα, όλα τα βίντεο είναι κατηγοριοποιημένα και μπορείτε να πάσα στιγμή να τα δείτε αυτόνομα ή και στις ανάλογες λίστες του καναλιού. Υπάρχουν σημαντικές πληροφορίες για κάθε βίντεο στην ανάλογη επιλογή τους κάτω από την προβολή την οποία βλέπετε. Και να επιθυμήσω πριν κλείσω, αλλά και να μοιήσω όσους δεν γνωρίζουν τα απλά και βασικά των θεών, οι θεοί είναι αθάνατοι και αιώνιοι. Είναι άειλοι και βρίσκονται παντού ταυτόχρονα. Δεν παθαίνουν τίποτα και ποτέ τους, αλλά ούτε και μεταβάλλονται, ενώ το βασικότερο όλων είναι πως δεν χρειάζονται και δεν έχουν ανάγκη από τίποτα, ακόμα και από τις προσευχές, τις προσφορές και άλλες τιμές που τους κάνουμε εμείς, αλλά αντιθέτως. Εμείς τα κάνουμε όλα αυτά, τιμώντας τους, γιατί εμείς τους έχουμε ανάγκη σε προσωπικό, κοινωνικό και οποιοδήποτε άλλο επίπεδο. Και αν θέλουμε αυτόν τον κόσμο να πηγαίνει σωστά, σύμφωνα με τη φύση και τους νόμους της, καλό είναι σιγά σιγά να αρχίσουμε να τους έχουμε στο κεφάλι μας. Οι θεοί έχουν ονόματα, έχουν ιδιότητες και χαρακτηριστικά, δεν πεθάναν παρά μόνο στο δικό μας κεφάλι, γιατί εμείς τους βγάλαμε από το κεφάλι μας, λόγω του σκοταδισμού, λόγω παιδείας. Είναι στο χέρι του καθενός να τους επαναφέρει και να κάνει την επάνωδό του προς αυτούς, πρωτίστως για τον εαυτό του, αλλά και για το κοινό καλό όλων μας, όπως και του κόσμου στον οποίο συνυπάρχουμε, και μην ξεχνάμε πως ελληνισμός ίσον ανθρωπισμός, ενώ σκοταδισμός ίσον φασισμός. Συν κάποια άλλα που θα εξακριβώσετε μόνοι σας σε κάποια από τα επόμενα ολιγόλεπτα βίντεο του καναλιού, όταν θα γίνει η αποκάλυψη σιγά σιγά του σκοταδισμού. Εγώ από μεριάς μου, μέσω του καναλιού αυτού, όσο μπορώ, θα βοηθήσω στην επάνωδο, στην επαναφορά των γνώσεων, των χαμένων γνώσεων, και από εκεί πέρα ο καθένας μπορεί να πάρει την πορεία του, αυτόνομα ή και συλλογικά. Καλή αφύπνιση να έχετε από το σκοταδισμό και καλή συνέχεια.